Εγώ θα πω για την στάση των επισκόπων, των ιεραρχών απέναντι των πολιτικών. Ενδιαφέρονται οι ιεράρχες για τους πολιτικούς. Οι πολιτικοί είναι και αυτοί βαπτισμένοι ορθόδοξοι χριστιανοί. Ανήκουν στο πίμνιο των ποιμένων της Εκκλησίας. Ενδιαφέρονται αυτοί για τη σωτηρία των πολιτικών, των βουλευτών, των υπουργών, του πρωθυπουργού. Ενδιαφέρονται, αγωνιούν για τη σωτηρία τους. Δεύτερον, τους ερωτούν όταν συναντώνται, τους ερωτούν αν πιστεύουν στο Θεό, μήπως ανήκουν σε σκοτεινές δυνάμεις όπως είναι η μασονία. Τους ερωτούν αν προσεύχονται, αν εκκλησιάζονται, εάν έχουν πνευματικό πατέρα να εξομολογούνται τα αμαρτήματά τους, που έχουν τόσο μεγάλα αμαρτήματα. Οι πολιτικοί παίρνουν λαούς ολοκλήρους στο λαιμό τους. Τους ρωτούν για αυτά τα πράγματα, τους ρωτούν αν κοινωνούν, τους νουθετούν, τους συμβουλεύουν όταν συναντώνται οι επίσκοποι με τους πολιτικούς, τους συμβουλεύουν να εκτελούν και τα θρησκευτικά τους καθήκοντα, να μην κάνουν αντιχριστιανικούς και αντιηθικούς νόμους, να καταργήσουν τον νόμο των εκτρώσεων. 300.000 παιδιά αθώα ή 400-500, ένας βουλευτής είπε 600.000 το χρόνο σκοτώνονται με τις εκτρώσεις. Έχουμε γίνει εγκληματίες μεγάλοι. Τους ελέγχουν. Δεν τους ελέγχουν. Έπρεπε να αναστατωθεί όλη η ιεραρχία. Ναι, για τις εκτρώσεις μπορούν να κάνουν κριτική. Τους ελέγχουν που μετέβαλαν τη δημοκρατία, μιλάνε συνεχώς δημοκρατία, είναι καράμελα στο στόμα τους. Ποια δημοκρατία? Υπάρχει δημοκρατία? Υπάρχει δικτατορία και κοινοβουλευτικό μανδύα. Ό,τι πει ο αρχηγός του κόμματος πρέπει όλοι να ευθυγραμμιστούν. Ας έχουν αντιρρήσεις. Λοιπόν, επέτρεψαν τον εκτραχυλισμό των μέσων της δημοσιότητας. Κανάλια, ραδιόφωνα, εφημερίδες εκμαυλίζουν τον ελληνικό λαό. Πάντα ιδανικά. Να θέλω να πείτε, δεν παίρνουν θέση πάνω σε αυτά τα θέματα. Είναι υποχρεωμένοι να πάρουν θέση. Βεβαίως έπρεπε να ελέγχουν. Να ελέγχουν. Και όχι μόνο να ελέγχουν, και να επιτιμούν, να επιβάλλουν κανόνες σύμφωνα με τους νόμους της Εκκλησίας, σύμφωνα με το Ευαγγέλιο και τους Ιερούς Κανόνας. Να αφορήσουν και κανέναν από αυτούς. Να πιάσουν έναν που κάνει έναν αντίχριστο νόμο και να τον αφορήσουν. Ένας βουλευτής αυτές τις ημέρες τι δήλωσε? Να καταργηθεί, λέει, από τα σχολεία ο αγιασμός που γίνεται όταν αρχίζουν τα μαθήματα και να καταργηθεί και η προσευχή. Την εξομολόγηση στα σχολεία ήδη την είχαν καταργήσει. Δεν τα ελέγχουν αυτά οι κύριοι αυτοί που λέγονται επίσκοποι, εγκολπιοφόροι, δεν τα ελέγχουν. Γι' αυτό είναι υπεύθυνοι για τη σημερινή κατάσταση περισσότερο και από τους πολιτικούς. Κύριε Σωτηρόπουλε, άλλο εδάφιο αγιογραφικό το οποίο ενδεχομένως μιλάει για τη σημερινή κατάσταση όπου βρίσκεται το έθνος μας, ίσως και γενικότερα για την κατάσταση, την κρίση την οικονομική που υπάρχει και στην Ευρώπη, αλλά από ό,τι σιγά σιγά αποκαλύπτεται και στην πέραν του Ατλαντικού χώρα, υπάρχει, το οποίο ας πούμε να συνδυάζεται, διότι αυτά δεν τα έχουμε ακούσει, τα έχουμε διαβάσει καθόλου, οπότε ευκαιρία αφού είστε εδώ να ακούσουμε και ένα δεύτερο εδάφιο. Δεν έχω μαζί μου Κοινή Διαθήκη, μήπως έχετε Κοινή Διαθήκη? Δεν έχω, δυστυχώς. Καλά, θα πούμε μερικά λόγια από τον αδελφό Θεό Ιάκωβο, από την καθολική του επιστολή, από το 5ο κεφάλαιο. Απευθύνεται στους πλουσίους και τι λέει? Κλάψατε ολολίζοντες, να κλαίτε και να τραβάτε τα μαλλιά σας εσείς οι πλούσιοι, έτσι λέει ο αδελφός Ιάκωβος, που μαζέψατε, θησαυρίσατε εις βάρος των πτωχών, στηρίσατε τους μισθούς σας, τους εκμεταλλευτήκατε ως εργοδότες, καταδικάσατε, φωνεύσατε, σφαγιάσατε τον δίκαιο άνθρωπο που δεν έχει τη δύναμη να αντισταθεί. Αδικήσετε το εφανούς χείρες και τα λοιπά. Θρέψατε, λέει, τις καρδιές σας, τις υπάρξεις σας, σαν θρεφτάρια που προορίζονται για σφαγή. Θα πληρώσετε, σαν να σου λέει.
Λοιπόν, αυτά που θησαυρίζετε, να μιλήσουμε με γλώσσα άλλη. Ναι. Αλλά αποδίδω το πνεύμα Ναι. Αυτά, λέει, που θησαυρίζετε, και αυτό να πούμε και σήμερα στους πολιτικούς που γέμισαν τα ταμεία, τα ατομικά τους με τον αίμα του λαού, αυτά που θησαυρίζετε είναι η τιμωρία σας. Θα γίνουν καρκίνος, θα γίνουν ατυχήματα, θα γίνουν δυστυχήματα, θα γίνουν κόλαση αιώνια. Συγγνώμη, εδώ... Αυτοί δεν πιστεύουν σε κόλαση, αλλά επειδή δεν πιστεύουν θα πάνε πιο βαθιά. Να διευκρινίσουμε εξής. Όταν λέει ο Ιάκωβος αδερφόθεος εδώ πλουσίους, εννοεί αυτούς που έχουν πλουτίσει αδικώντας τη χείρα του ορφανού των εργάτων. Δεν εννοώ τον Αβραάμ. Όχι. Αυτός εννοώ και εγώ. Ο οποίος έχει δουλέψει στο επαγγέλμα. Είπα αυτούς οι εργοδότες, οι οποίοι στερούν, λέει, το μισθό του εργαζομένου, και οι κραυγές, λέει, των αδικουμένων ανθρώπων που τους στέρισαν το μισθό και υποφέρουν και δεν μπορούν να ζήσουν, οι κραυγές αυτών φτάνουν στα ότα Κυρίου Σαβαώθ. Και ο Θεός θα τιμωρήσει αυτά τα πράγματα. Δεν θα είμαστε αιωνίους ασίδωτοι. Εκείνους που έφτιαξε τον άνθρωπο, το έδωκε μυαλό, συνείδηση, νόμο, έμφυτο, νόμο ευαγγελικό, θα έρθει μια μέρα και θα μας κρίνει κατά τα έργα μας. Ωραία. Αυτό είναι πολύ επίκαιρο, κύριε Σωτηρόπουλο, αυτό το εδάφιο. Διότι ήδη σήμερα μπορεί να υπάρχει μια γυναίκα χείρα, ξέρω εγώ, με 2 παιδιά, που να παίρνει, ξέρω, 600 ευρώ και να μην μπορεί ούτε τα παιδιά της να μεγαλώσει, ούτε που να τα αφήσει, ούτε στο παιδικό σταθμό που είναι γεμάτος ιός. Ξέρετε, η παιδική σταθμή, αν πας ένα μόρο σήμερα, είναι μετά από τη δεύτερη μέρα θα φύγει με ιώσεις, ας πούμε, καταλάβατε. Έτσι είναι. Και ή ο άλλος ο οποίος έχει μια οικογένεια και μπορεί να τα βγάλει πέρα και αυτός δείξει σε μια πολυψυχία. Ο άλλος ο οποίος χρωστάει, ο οποίος είναι να σπουδάξει 2 παιδιά και χρωστάει. Άρα δηλαδή οι κραυγές των αδικημένων από το προφίτ, το κέρδος που βγάζουν οι πλούσιοι, λέτε εσείς, σύμφωνα με το εδάφιο αυτό της Καινής Διαθήκης του Ιακώβου του αδερφοθέου, αυτές θα είναι ο κατήγορος αυτών οι οποίοι έκαναν συρροή του πλούτου και στην ουσία κάνανε τον εαυτό τους θρεφτάρια, δεν το είπατε? Για σφαγή. Την ημέρα της κρίσης, για τιμωρία. Διότι αλλιώς θα ήταν άδικος ο Θεός. Ο Θεός δεν είναι άδικος, είναι δίκαιος ο Θεός. Εγώ τους λυπούμαι, να ξέρετε, όλους αυτούς που φτιάξαν πλήθος διαμερίσματα, που γεμίσαν τις τράπεζες της Ελβετίας με δισεκατομμύρια ευρώ, περιπτώσεις καραμπινάτες, και δεν τιμωρείται ούτε ένας. Ούτε ένας από αυτούς. Θόρυβος γίνεται και τιμωρία καμία. Αυτά τα χρήματα που κλέψαν, καρκίνος θα γίνουν μέσα τους, συμφορές θα γίνουν μέσα τους και κόλαση αιώνια. Θα πούνε ότι μιλάμε με πάθος. Με τέτοιο πάθος μιλούσαν οι προφήτες, οι Απόστολοι, οι πατέρες της Εκκλησίας. Λοιπόν, έτσι μιλούσαν με πάθος. Είναι αυτή η κατάσταση. Είναι αυτή η κατάσταση. Μπορεί να μας προκαλέσουν και κανένα εμφύλιο πόλεμο. Το φοβάμαι. Εγώ το φοβάμαι. Να έχουμε καμιά φοβερή κοινωνική έκρηξη. Μόνο να προκαλέσουν, ή έχουμε κάτι γείτονες που καραδοκούνε σε τέτοιες καταστάσεις? Εγώ αυτό φοβάμαι, επειδή η Ελλάδα έχει αποδυναμωθεί όχι μόνο οικονομικά, αλλά και ηθικά, και έχει γίνει ο περίγελος των εθνών, μικτηρισμός και χλαβασμός, όπως λέγει η Γραφή, των ανθρώπων. Έφτασαν οι Άγγλοι στο σημείο να κάνουν διαφήμιση Ακροπόλεως. Πολίτη Ακρόπολης, δίνασαν να απευθύνεστε στον Πρωθυπουργό της Ελλάδος. Αναφέρεται κάποια προφητεία, κύριε Σωτηρόπουλε, που μιλάει ότι για κατάρα και τέτοια πράγματα, που μπορεί, ας πούμε, αυτούς τους λαούς και τους ανθρώπους, δηλαδή μια παιδαγωγική τιμωρία στην ουσία, να υπάρξει τέτοιο πράγμα? Βεβαίως. Είπαμε το Δευτερονόμιο, το 28ο κεφάλαιο, είναι γεμάτο από κατάρες. Να πω και κάτι άλλο που λέει ο Θεός διαμέσου του προφήτου Ισαΐα. Εάν θέλετε και εισακούσετε μου, τα αγαθά της γης φάγεστε. Εάν δε μη θέλετε, μη δε εισακούσετε μου, μάχαιρα ημάς κατέδετε. Με απλά λόγια. Μιλάει ο Θεός ο ίδιος. Απευθύνεται στους ανθρώπους. Εάν θέλετε, λέει, και με ακούσετε,
θα σας δώσω και θα φάτε τα αγαθά της γης. Ή αν δεν θέλετε και δεν με ακούσετε, δεν θα φάτε, θα σας φάει το μαχαίρι. Μάχαιρα η μάσκα κατέδεται. Αυτό απευθύνεται στους λαούς ή στις ηγεσίες? Στους λαούς. Στους λαούς. Γιατί μόνο οι ηγεσίες είναι υπεύθυνες. Συνυπεύθυνος είναι και ο λαός. Και οι ηγέτες συνήθως είναι όμοιοι με τους λαούς. Όμοιος Συγκριτικός. Γιατί και εμείς από λαϊκές τάξεις προερχόμεθα. Αλλήμωνο, δεν κατηγορήσουμε το λαό όσο κατηγορούμε τους πολιτικούς. Συγκριτικός, αυτό έλεγα και σε έναν καλό επίσκοπο χθες, συγκριτικός, ο λαός είναι αγνότερος έναντι των αρχόντων. Οι άρχοντες μεθάνε χωρίς κρασί από την εξουσία και δεν ξέρω τι λένε. Τρελαίνονται.